Πάρε τηλέφωνο την πρώην σου και πες της ότι τη θέλεις πίσω. Έλα, σε θέλω πίσω. Θέλω να τα βρούμε. Μαλάκα, τι λες? Πρέπει να τα βρούμε. Είμαι ερωτευμένος. Είμαι σίγουρη. Ναι, αλήθεια σου λέω. Ναι. Καλά, ναι, άμα είναι καβλαντάς πάλι οκ. Ναι, μαλάκα. Εγώ καβλαντάω ρε, τι σου έκανα ρε. Τι έκανες μεγάλε? Πού είσαι? Έχω βγει βόλτα παπάγο. Λοιπόν πες θα τα βρούμε ή όχι. Με θέλεις πίσω. Αφού κάνεις μαλακία, αγόρι μου, τι να σε θέλω πίσω. Τι μαλακιά σου έκανα ρε. Γιατί έβρεσες το παιδί όμως? Ξέρεις πολύ καλά. Μην το πες, Αλέξ. Εγώ με το καλύτερο παιδί δεν ξέρω τι λες. Λέει κόψη το αυλάδι. Αν είσαι καβλαντάς, πάρε με ξανά τηλέφωνο. Αν πήγαμε φίλοι σου αυτά είναι άλλα θέματα. Εγώ σένα θέλω. Οι άλλοι στον πούλο μου να πάνε. Οκ. Εντάξει, αύριο βγαίνουμε κούκλα. Επιθετικός, επιθετικός. Πάντα. Η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση. Πόσο καιρό ήσουν με αυτή την πρώην? Ξέρω εγώ 2 μήνες.